Λοιπόν, παιδιά, πάμε να δούμε ένα προγραμματάκι πλάτης για παιδιά που ξεκινάνε τώρα με αποτέλεσμα ουσίας. Για πάμε. Πρώτη άσκηση. Η λαβή με το δάχτυλο από πάνω. Ελεγχόμενη συνέχεια, ελαφριά κλίση προς τα πίσω και οι αγκώνες κοιτάνε πάντα μπροστά. Δεν πάνε ποτέ πίσω οι αγκώνες. Η έλξη γίνεται εδώ. Δεύτερη άσκηση. Κοπηλατική εδώ στο Σμιθ. Πάντα πατάμε καλά. Οι μύτες των ποδιών έχουν τη φορά που έχουν τα ισχύα μας. Η μπάρα στην αρχή κοντά στα πόδια. Ερχόμαστε παράλληλα με το έδαφος και έλκουμε προς τα πίσω. Οι αγκώνες κοιτάνε πίσω. Συγκεντρωμένα σφίγγουμε κοιλιά. Τρίτη άσκηση. Κοπηλατική μαλτήρα. Πάντα καλή βάση, σφίγγουμε κοιλιά, η πλάτη μας στην ευθεία. Εδώ. Τραβάμε προς τους γοφούς και κάτω. Και τελευταία άσκηση, ραχιέι. Δεν κάνουμε ποτέ υπερέκταση. Μέχρι εδώ.